Minecraft. Γεια σας, σήμερα θα παίξουμε την πρώτη μας μέρα στο Hardcore Minecraft. Αυτό είναι το πρώτο βίντεο, θα κάνουμε 100 μέρες Rocky. Ναι, 100 μέρες στο Minecraft. στο Hardcore Minecraft. Μόλις τελειώσουμε αυτές τις 100 μέρες, αν μείνουμε ζωντανοί, θα πάμε για 200. Πού θα μείνουμε? Αρχίζουμε το παιχνίδι. Το χειρότερο spawn που μπορούσαμε να βρούμε. Αλλά δεν πειράζει. Να βρούμε μαγκόνι, αμάν. Δεν μπήκες, γι' αυτό μαγκονί ρε ξύπνη. Δεν πεθάνεις, α. Όχι, δεν πέθανε σκοπού ένα βουνό. Φανταστήκες? Φαντάστηκα εγώ. Με πεθάνεις. Δεν ζωντανός. Θα με έχει πολλά λιοφάει, γι' αυτόν Και πρόσεχε. πολλά λία δέντρα. Και εγκρεμούσε. Είπες να μην πεθάνω σχεδόν. Αου. Γεια σου δέντρο. Αγκαλίτσα. Εγώ βρω Και σε stone σπάω. biome. Cave που τούντες τις βλακίες που έχεις πέτρες. Και ναι. Να γάμω μια πίγαξη να συνάξω όλες πέτρες. Επειδή Εγώ είναι πιο πολύ. Iron, ένα νουλο mob στη νύχτα. Guys, εγώ είναι πιο ξύλο για να φτιάξω μια mini πλατφόρμα και να φτιάξω και εργαλεία για το mine. Παρφός μου Κάμετε πιένει- μας donate τίποτε μέσα στο βίντεο. Ναι, Βασικά όλοι follow για να μπορούμε να κάνουμε live, να κάνετε donate για να μας δείτε να παίζουμε one block skyblock. και να μαζέψουμε και αρκετά λεφτά έτσι να μπορούμε να συνεχίσουμε το YouTube και να σας κάνουμε πολλά βίντεο. Το merch θα βγει ακόμα, πριν τους 100 followers θα βγάλουμε το merch. Έχω το έτοιμο. Πριν τους 200 εγώ, επειδή λέω οι 100 και οι YouTubers 2 δισεκατομμύριους, έχει πολλά. Και αν είσαστε φαν του Mr. Beast, κάντε like. Αν είστε Ronaldo fans, όλοι follow. Αν είστε Messi fans, όλοι like. Να καταφέρει ο Μέση. Νικάτε τον Ρονάρτο, άντε πάμε. Και όποιος νικήσει. Ωραία. Μετά από μια διακοπή, εγώ πάλι σπάζω ξύλο. Κουράστηκα, αλλά δεν έχω άλλη λύση. Το βίντεο θα είναι περίπου, 100 μέρες είπαμε. άρα Αρκετή. 100 μέρες. Θα κάνουμε τις πρώτες 10 σήμερα. Και την άλλη φορά τις πρώτες 20, Υπόλοιπες. μετά 30. Θα μετά τις παίρνουμε 40. 10-10 για να μην φκαινούν πολλά μεγάλα τα βίντεο και να αρχίσετε να τα βλέπετε. Αχα. Και να σας αείνουμε μπας στο action. Αλλά εγώ σαν YouTuber να κάνω γρήγορα βίντεο. Εγώ μπορεί να σας κάνω και θυκιο την ίδια μέρα. Να κάνω κάθε μέρα καινούριο βίντεο. Αρκεί να βλέπετε τα βίντεο μου. Εγώ σκεφτόμαι να κάνω μόνο Και βίντεος. όταν βλέπετε το βίντεο μου, όλοι follow και όλοι like. Γίνεται να μην έχετε follow και like και να μας βλέπετε. Τι είναι τούτο? Είναι πολύ ξεκάθαρο. Εμείς είμαστε κατά Χάσα του το, bullying. χάσα το crafting table μου. Άτυχε. Ήταν να πω τυχερέ. Πάικαρ. Ήδη το βίντεο πήγε στα 4 λεπτά. Να μείνουμε για πόσα λεπτά πήγε. Πάμε. Να πάρουμε... Το hardcore είναι 20 λεπτά κάθε μέρα. Άμα ζεις. Rocky. Εγώ σκεφτόμαι να κάνω φωτιά. Και γράψτε comment τι μουσική θέλετε να παίζει στο επόμενο βίντεο για background. Σε τούτη δεν θα βάλουμε. Αν θέλετε να βάλουμε στο επόμενο βίντεο μας. Θα βάλουμε, ακούετε ήδη. Τραγούδια παγού εγώ.
Εν τραγούδια του αρφού μου, να μην του τα στερήσουμε. Εγώ φτιάχνω πόρτες, σκάλες, ταβάνια για το σπίτι. Θέλω να γράψετε όλοι στα comments ποιος παίζει καλύτερα Minecraft. Όλοι. Ούφου ρε Σαββά, ξέρω το ότι αφόσον εσύ να κερδάς. Όχι, ήταν να κρούσω pickaxe. Παρετάτε τον Τσίνον, επειδή πάντα Τσίνος να νικά. Στη ζωή του θέλει νες. Οκ. Εγώ κάνω crafting κάτι Λες μίνι κάτω το πράγματα. βίντεο. Κάμερα. Θα θωρείτε τουλάχιστον. Εγώ, οκ. Θωρείτε. Να πάρω Καλή θωρ. τη κάμερα σας πιο κοντά. Βλέπετε Η σωστή. κάτι θα βλέπουν. Νομίζω βλέπουν Πείτε μου τι θέλετε να δείτε στις υπόλοιπες μέρες. 10 μέρες του επόμενου βίντεο στα comments. 20 είναι. Αφόσον τις 10 κάνουμε τώρα. Ναι, ενώ άμα ναι, τις 10 κάνουμε τώρα, ενώ στις άλλες 10. Α, ναι, οκ. Τι θέλετε να κάνουμε, ας πούμε, θέλετε mine, nether. Τώρα να παίξω λίγο πιο χαλαρά. Θα το κάνω speedrun. Δεν θέλω να πεθάνω πάλι. Και παιδιά, όποιος φαν του GL Show να φύγει που δάμε. Εμένα ό,τι θέλετε, αν θα είστε φαν, μείνετε, έχω θέμα. Αρκεί να με κάνετε follow εμένα. Για Ναι. τελευταία βίντεο. Δίκαιο είναι ο Σάββας, επειδή αν βλέπετε GL Show και βλέπετε και εμάς, εντάξει. Οκ. Αχ. Τι να κάνω, εξιάσα. Εγώ σχεδόν έχω κάνει iron πράγματα. Iron tool. Βράτζαλα. Ωραία. Εξιάσα, τι θέλω. Α, ναι. Να κάνουμε ένα αξίνα. Να σπάσουμε το crafting και πάμε. Ωραία. Καταλάβαμε πολλά καλά. Όπα, χλιστά πολλά ο πάγος. Λοιπόν... Ήθελα πικαξία να σπάσω πέτρα. Σαββά, ένα μέρος να κάνουμε σπίτι. Ο καθένας οδηγών του σπίτι. Ναι. Μια πλατεία. Εγώ να σύρω στο βουνό απλά. Δεν μπορώ να συνεχίσω το grind. Οι ζόμπι. Τι. Α, perché i zombie spawner? Εντάξει, να καμείς. Please να έχει zombie spawner για έχουμε ένα XP fat. Μείνω και βλέπω το δικό σου παρανάπες. Δεύτερο, τρίτο. Ναι. Τρίτο. Ναι. Είμαι σίγουρος ότι όχι. Και κάμα βλαγία, έρθα mine και έχω axe. Η σπάθη. Δεν πειράζει. Δεν πάει έξω να πιάνω. Πως παζώ η πέτρα χωρί το άξι μου. Pickaxe. Ήβρα και σπίτι, μπορώ τη σπιτιά να τη σπάσω. Έτσι Please που με είναι. δηλητηριάσεις, με τρέπελε. Σαβέλα στον τόπο που είμαι, καλό για σπίτι. Πολλά κάτω, εγώ και πάνω από μένα. Το λοιπόν, να κάνουμε έναν iron σπαθί και κάποια parts που iron armor. Πάει σπίτια να κάνω πιο πάνω το σπίτι μου έτσι να έχω θέα. Απλά να κάνω Όχι θέα. μια shield. Για λύσω zombies. Πότε πιες iron. Ήταν εύκολο. Α, ναι. Είμαστε mountain περίκλιν, πάνε εύκολο να βρεις iron. Το λοιπόν, να φτιάξω για chest plate. Φλό ημένα. Περιμένε. Να μετρήσω, έχω 9. Σημαίνει 9, 4... Όπα, Όχι, όχι. μπορείς να φτιάξω chest plate.
Ωραία, εγώ πάω. Σκοτεινιάζει άμα δεν το λες. Δεν πειράζει. Η Εγώ αρχιά να κάνω πειράζει. survive μες στο mine. Με μάι... Ήβρα το τέλειο σπίτι θα με η παιδιάδα. Βλέπεις εσύ. Παιδιάδα που... Α, 5 blocks. Σάβα, πρέπει να φύγουμε από το νησί το άλλο πρωί. Εντάξει. Δεν είναι και ότι το καλύτερο να μας ωφέλει το σπίτι. Μισό λεπτό να σας ολιώντα τη θέση μου τα πράγματα μου. Ήβρες Μάι. Πρέπει κλείσει 10 λεπτά είναι τα μέσα άμα δεν Εγώ μπορώ. φοβούμαι. Να έχω βάλω τα τόρτσι. Να έχω τόρτσι. Θα μείνω σκοτεινιασμένος. Εδώ. Τι λάλης, απλά ήταν έτσι 4 ζόμπις να μέσα. Νομίζω ήταν αέρα. Να νευριάσω. Ήβραν το τέλειο σπίτι που είναι ανοιχτό, χάγια. Είχα νομίσει ότι βραμάει, αλλά δεν πειράζει. Εγώ είχα νομίσει ότι βρά έναν καλό σπίτι, δε. Ότι το χειρότερο. Εντάξει, βάλω μια μπόρτα φράμε και μια Εγώ να το κάνω. χάρα. Εγώ να κάνω το mine σπίτι. Έτσι ως τώρα, έτσι ωραίο. Πείτε μου υλικά στα comments για decoration να βάλω. Πόσα να σου μπουν στα comments. Τερακότρια και τι θέλετε να βρω. Δεν μπορείς να μπεις. Είμαι μανός. Ξέρεις ότι εν τω μεταξύ τώρα τα ζόμπις είναι το μόνο μας φάει. Και η λαγή. Ναι, όντω. Το άλλο πρωί φεύγουμε που το νησί είναι πήγο. Όχι φίλε μου φύε. Φίλε μου φύε. Έλα ζόμπις. Φίλε μου φύε. Εγώ σκότωνα ένα ζόμπις με armor. Μέσα από το σπιτάκι μου. Με chain armor και σπάνια. Όχι ότι με κόφτει. Δεν πόσες ώρες να πεθάνει. Να κλείσουμε έναν τρόπο δάμε. Με κάπως έτσι. Για να μην παίρνονται. Έλα δεν σπαμάρω το μοχλό. Το μάμου σε πέλανε. Το πίσι θα σπάσει. Μπορώ να σπάσω πέτρα επειδή δεν έχω πίκαξ σπάσει. Μπορώ να πιω το φάιν και κλείσνομαι. Είναι ευκάλε μισό το. Νιώθω. Εγώ ήβρα πάρα πολύ κόλ, αλλά είμαι δυο καρδίες. Μα με κουτσίσει ένα σκέλετο, Επέθανες. μα μου έρθω δυο ζόμπις είμαι dead. Να Εγώ φάω δεν ακόμα έχω λίγο μπάτσι φάει. χιλάρο. Χιλάρε ρε ηλίθιο, Να θέλεις το βράδυ να ταξιδέψουμε. Μπάτσε προλάβουμε. Εγώ θα μένω. Στο νησί. Εγώ είναι να πω σε άλλο νησί, δεν μπορώ. Ναι πιάμε καν, πάνω να δούμε τι έχει. Δεν πειράζει Σάβα. Μ' αρέσει και καθόλου που έχει μάλλον τρύπες στο τότσο. Μου πολλά λίγο φαΐ και πολλά λίγο πράγματα. Πρέπει να σας ολιώνω το σπίτι μου εγώ. Εγώ σας ζω τα πράγματα μου. Μισώσε, έχουμε και σκέλετο. Έχεις, εμένα έμουρτε. Η χιλάρα ανάμιση καρδία. Ούτε λίγο παραπάνω. Και τώρα είμαστε day 1. Τι σχέση έχει. Είμαστε ημέρα 1. Φαντάστου την ημέρα 10. Οκ, guys, εγώ να κάνω βίντεο αναμέρα. Θα σας το κλείσω, χαλαρώστε. Απλά να σας το κάνω μέρα. Για να μην κάθεστε αθωρείτε 500 λεπτά βίντεο. Σάβα, yes, έκανα mine zombies. Όχι, άμα έρθει μείνει π' αυτό. Όχι, Μα στην baby zombie πέθανες. πρέπει να το κλείσω επίγον. Βιέ, πάγιο σκελετέ. Ω, φιούξ. Ήρθε τίποτε. Είναι 20 λεπτά ημέρα και η νύχτα μαζί. Πού πιέν το Θα ανέξω κρafting. μέσα. Και να κλείσω και έφυγα. Τι εννοείς έφυγες. Πάω πάνω να βρω τίποτα.
Κάμω επιβιώσει μες στο... Αράχνες, creeper, enderman, Κι εγώ. Θέλεις να έρθεις? πάνω σου. Είδε με. Είδε με ο ηλίθιος. Πήγαινε στο νερό. Είδε με ο πελός σου. Είναι στο νερό, ωραία. Τι να κάνουμε, ωραία. Δεν έχουμε κρεβάτι, γι' αυτό να το κάνουμε skip. Αν δεν υπάρχει skip στα βίντεο. Όχι ρε πελέ, χάσα. Μα πεθάνε στην πρώτη μέρα. Ναι. Τη δεύτερη μέρα να ζωντανέψεις. Okay guys, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Θα ξανακάνω κι άλλο μετά.